μωρικότα. Άι βγάλε το σκασμό. Και να κοιτάς την πάρτι σου. Ποιος σου μίλησε εσένα ρε Κασπί, που τα έχεις κάνει κακάκια με το φύλακα και με σκάνεις το ταΐρ εδώ μέσα. Τι γλώσσα είναι αυτή που βγάζεις στο λιοντάρι ρε τσόλι. Θα σε ξεκυλιάσω, θα σου κάνω τάντερα ρε πούστη. Άμα κάνεις κουφάλα άλλη μια κίνηση, θα σου κόψω το λαρίκι με τα δόντια. Θα βλέπεις. Ρε εσείς. Το γαλόπουλο ρε μας έγινε και ταΐς εδώ μέσα να πούμε. Τα γαλόπουλα κάτι λιοντάρια σαν και σένα τα μαδάνε ρε, το ξέρεις. Λέει ρε μάγκη. Εσύ θα με μαδίσει τώρα, πούστη. Πες μου ρε τσόκολα πούστη σε κότα. Πες το ρε, σε πίξω. Πες το ρε. Πες σου το μωρί που. Αλλά Είμαι κότα ρε παιδιά και τι έγινε. μπράβο. Και μη μάθω μετά ότι είπες τίποτα στο Θεό, θα σε λιώσω παλιό πουστά. Ρε παιδιά και τι έγινε να.